Βλέπουμε και τότε ναυσικά, το οποίο είναι ενδιαφέρον που βγήκε μετά την Οδύσσεια ναυσικά. Αλλά δεν θα πάει πουθενά η ναυσικά, πιστεύω. Και κερδίζει τα πάντα, λέει. Η αλήθεια είναι ότι έχω μια παράδοση στο να προβλέπω λάθος σε αυτά τα βίντεο κάθε χρόνο. Ωστόσο, θεωρώ ότι αυτό τη ναυσικά δεν είναι τίποτα. Είναι μια εξαιρετικά μέτρια συνηθισμένη μπαλάντα. Και εξαιρετικά μέτρες και συνηθισμένες ήταν και οι δηλώσεις της, η οποία είπε στην αρχή το φοβερό και αμίμητο ότι θα μιλήσω για ένα θέμα, το οποίο μοναδικό θέμα, που είναι η αυτοεκτίμηση και το να αγαπάμε τον εαυτό μας σε κάτι along the lines. Το οποίο δεν έχει μιλήσει κανένας, ρε, μόνο όλοι. Δηλαδή, περίπου 40.000 τραγούδια μιλάνε γι' αυτό. Και κυριολεκτικά όλα τα τραγούδια πλέον γι' αυτό μιλάνε. Οπότε δεν είναι. Και νομίζω ότι είχε και 2-3 τραγούδια πριν ο άλλος εκεί που ήταν ο ψυχολόγος και ο life coach, τι έλεγε, κάτι τέτοιο δεν έλεγε πάλι. Οπότε, παιδιά. Ένα είναι αυτό και δεύτερον ότι θα ξεχωρίσει γιατί έχει αγγλικό στίχο. Το ξέρατε εσείς ότι δεν ξεχώριζε επειδή έχει αγγλικό στίχο? Ότι τα προηγούμενα ως τώρα δεν είχαν. Όλα τα προηγούμενα ήταν άλλες γλώσσες. Κυριολεκτικά ακούγαμε, ξέρω εγώ, το θράκι γλώσσα. Αλλά τώρα ακούμε αγγλικά. Οπότε αυτό θα πιάσει όλο τον κόσμο το φοβερά πρωτότυπο μήνυμα που είναι η αυτοεκτίμηση που είναι σε όλα τα τραγούδια. Παρ' όλα αυτά, εντάξει. Γίνομαι κάποιες φορές κακός, αλλά δεν μπορώ. Με σουβλίζει το cringe, δεν αντέχω. Καλά έκανε η γυναίκα, καλά να τα πάει, καλά να είναι. Αυτό. Απλά μου βγήκε τώρα κακία.